Κτήμα Πόρτο Καράς, η ιστορία ενός μύθου. Το Πόρτο Καράς Grand Resort είναι ένας θρυλικός τόπος. Εκεί γεννήθηκε το κτήμα Πόρτο Καράς. Το καλοκαίρι του 1963, μια κρουαζιέρα ξεκινά για το Άγιο Όρος για τον εορτασμό της χιλιετηρίδας του Άθο. Ανάμεσά τους ο εφοπλιστής Γιάννης Καράς. Περνώντας από τα ανοιχτά της Ιθωνίας, μπαίνουν στον τωροναίο κόλπο και το παραμύθι ξεκινά. Ο Γιάννης Καράς ερωτεύεται κεραυνοβόλα τον παρθένο τόπο. Πάνω στον άγωνο λόφο Γαλάνη χτίστηκε η περίφημη Βίλα Γαλήνη, δημιούργημα του διακεκριμένου αρχιτέκτονα Καψαμπέλη, δείγμα μοναδικής αρχιτεκτονικής και ομορφιάς, με εκπληκτικά μοναστηριακά έπιπλα, αλλά και σπάνια έργα τέχνης. Τα περιοδικά του 70 την παρουσίαζαν τότε σαν ένα από τα ωραιότερα κτίσματα της χώρας. Ο αμπελώνας, οι πρώτες φυτεύσεις αμπελιών και ελαιώνων, μαζί με το πρωτοποριακό τουριστικό συγκρότημα με το οποίο συνδέεται το κτήμα Πόρτο Καράς, ξεκίνησαν αρχές του 1965 για να δημιουργήσουν μια αληθινή επανάσταση στην ξενοδοχειακή και στην εινοποιητική εικόνα της τότε Ελλάδος. Στη δυτική πλευρά της Χερσονήσου Ιθωνίας της Χαλκιδικής, εκεί όπου ο κατάφυτος Μελίτονας χαμηλώνει τις πλαγιές του για να σμίξει με τα διάφανα νερά του τωροναίου κόλπου, απλώνονται αμφιθεατρικά τα 4.500 στρέμματα του πιο μεγάλου βιολογικού ελληνικού αμπελώνα, που είναι και ένας από τους μεγαλύτερους της Ευρώπης. Ο σχεδιασμός του αμπελώνα, που πραγματοποιήθηκε από καθηγητές πανεπιστημίου, της Γεωπονικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και του Ινστιτούτου Αμπέλου και Ίνου Αθηνών, υπήρξε παραδειγματικός, ενώ ήταν η πρώτη φορά που ολοκληρώθηκε συστηματική μελέτη καταλληλότητας ξενικών ποικιλιών στην Ελλάδα. Οι άνθρωποι του κτήματος σεβάστηκαν το μεγαλείο του μοναδικού περιβάλλοντος, όπου υπήρχαν δάση παρέμειναν. Έτσι τα δέντρα αποτελούν ακόμα και σήμερα ένα φυσικό φράχτη, εγκλωβίζοντας τη βραδινή υγρασία της ατμόσφαιρας που βοηθά το αμπέλι να αντέξει στις θερμές μέρες του καλοκαιριού. Από το 2000, το Πόρτο Καράς Grand Resort και το κτήμα Πόρτο Καράς ανήκουν στον όμιλο της Τεχνικής Ολυμπιακής. Ο πρόεδρος του ομίλου, Κωνσταντίνος Στέγκος, επιχειρηματίας με σιδερένια θέληση, βάζει στοίχημα ζωής να επαναφέρει το συγκρότημα στην πρώτη γραμμή της διεθνούς τουριστικής αγοράς. Η κόρη του, η Λιάννα Στέγκου, αφιερώνεται στο κτήμα και στην ανάπτυξη των ελληνικών γηγενών ποικιλιών. Σήμερα ο αμπελώνας των πλαγιών του Μελίτονα αποτελεί υπόδειγμα βιολογικής αμπελοκαλλιέργειας, σύμφωνα με τις σημερινές διεθνείς τάσεις για σεβασμό στον άνθρωπο, στον καταναλωτή και στο περιβάλλον. Χάρη στις εξαιρετικές κλιματολογικές συνθήκες της περιοχής, ο αμπελώνας του κτήματος θεωρείται μία από τις σπανιότερες περιπτώσεις όπου οι ασθένειες της αμπέλου αντιμετωπίζονται μόνο με βιολογικά μέσα. Η φυτοπροστασία επιτυγχάνεται αποκλειστικά με θιάφη και χαλκό, έτσι ώστε η καλλιέργεια να πιστοποιείται αβίαστα ως βιολογική. Επίσης χρησιμοποιούνται μόνο οργανικά λιπάσματα. Η δε στραματική απόδοση, που δεν ξεπερνά τα 600 κιλά, εμφανίζει πολύ υψηλό υλικό δυναμικό. Οι λοφώδεις εκτάσεις της περιοχής δημιουργούν άριστες οικολογικές συνθήκες για την καλλιέργεια 24 εκλεκτών ποικιλιών που ευδοκιμούν στις νοτιοδυτικές πλαγιές σε υψόμετρο 200 έως 300 μέτρων. Έτσι από το Ασύρτικο, το Αθήρι, την Μαλαγουζιά, το Σαβινιόν Μπλανκ, το Βιονιέ και το Ροδίτι παράγονται λευκοί ίνοι υψηλών ποιοτικών προδιαγραφών. Η Μαλαγουζιά, μια ποικιλία σχεδόν εξαφανισμένη, αναβίωσε στο κτήμα Πόρτο Καράς, όπου αναγνωρίστηκαν μετά από πειραματικές φυτεύσεις οι δυνατότητες της ποικιλίας για την παραγωγή εξαιρετικά ποιοτικών και ισορροπημένων ίνων με υψηλό αρωματικό δυναμικό. Μεταξύ των ερυθρών επικρατεί το περίφημο ελληνικό λιμιό, που αναφέρεται και στα συγγράμματα του Αριστοτέλη, το οποίο συνοδεύεται από τις κοσμοπολίτικες ποικιλίες Καμπερνέ Σοβινιόν, Καμπερνέ Φραν, Μερλό, Σενζό, Σιρά, οι οποίες σε υψόμετρο 300 έως 400 μέτρων έχουν προσαρμοστεί θαυμάσια στις δροσερές βορειοανατολικές πλαγιές της περιοχής. Το
Το εινοποιείο κτίστηκε το 1970 και σε συνδυασμό με τον αμπελώνα υπήρξε σταθμός για την ελληνική βιομηχανία ίνου. Η τοποθεσία του σε μια κοιλάδα είναι επιλεγμένη ώστε να μην είναι ορατή για τον περαστικό τόσο από τον δρόμο όσο και από τη θάλασσα, προστατεύοντας έτσι την ομορφιά του τοπίου. Αξίζει να σημειωθεί ότι η σημαντικότατη συμβολή του πατέρα της σύγχρονης συνολογίας, καθηγητή Εμίλ Πεϊνό του Πανεπιστημίου του Μπορντό, καθιέρωσε την ιστορική διαδρομή του πρώτου ελληνικού ίνου, του Σατό Πορτοκαρά από Καμπερνέ Σοβινιόν, το οποίο προσαρμοσμένο ιδανικά στα ασβεστοσχιστολιθικά εδάφη του κτήματος μεγαλούργησε διεθνώς, αποσπώντας βραβεία, μετάλλια και διακρίσεις. Ο σχεδιασμός και η επιλογή της θέσης του εινοποιείου στο κέντρο του αμπελώνα συντελεί στην γρήγορη παραλαβή και επεξεργασία των σταφυλιών με στόχο τη διατήρηση του ποιοτικού τους δυναμικού και την αποφυγή οξυδώσεων. Οι ίνοι εινοποιούνται με γνώση και φροντίδα από τους έμπειρους συνολόγους, μαθητές του μεγάλου δάσκαλου Εμίλ Πεϊνό, μέσα στις σύγχρονες εγκαταστάσεις του εινοποιείου. Από το 2000, ο όμιλος της Τεχνικής Ολυμπιακής επεμβαίνει δυναμικά στον εξυγχρονισμό του εινοποιείου. Η παραγωγική διαδικασία επιτυγχάνεται με τον πλέον σύγχρονο εξοπλισμό, πνευματικό πιεστήριο, ειδικές δεξαμενές προζυμωτικής εκχύλησης, ανοξίδωτες δεξαμενές ζύμωσης διπλού τυχώματος, αυτόματος έλεγχος θερμοκρασίας ζύμωσης. Παράλληλα, στο κλιματιζόμενο κελάρι του εινοποιείου, γνήσια γαλλικά δρύινα βαρέλια που ανανεώνονται κάθε χρόνο εξασφαλίζουν την ιδανική ορίμανση των μεγάλων ερυθρών ίνων, ειδικά του Σατό Πορτοκαράς και του Σιρά Πορτοκαράς. Το κτήμα Πορτοκαράς βραβεύεται κάθε χρόνο σε εγχώριους και διεθνείς διαγωνισμούς ίνου με πληθώρα διακρίσεων, γεγονός που υπογραμμίζει την ποιοτική υπεροχή των κρασιών του. Αφύρι, ίνος λευκός ξηρός, από την ποικιλία Αφύρι με έντονα αρώματα λευκόσαρκων φρούτων. Ασύρτικο, ίνος λευκός ξηρός, από την ποικιλία Ασύρτικο με έντονο άρωμα εσπεριδοειδών και ανθέων, με γήινες νήξεις και την χαρακτηριστική οξύτητα της ποικιλίας. Blanc de Blanc, ίνος λευκός ξηρός, προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης πλαγιές μελίτωνα, από τις ποικιλίες Αφύρι, Ασύρτικο, Ροδίτη. Μελισσάνθη, ίνος λευκός ξηρός, προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης πλαγιές μελίτωνα, από τις ποικιλίες Αφύρι Ασύρτικο. Αμαθούσα, ίνος λευκός, ξηρός, από τις ποικιλίες Σοβινιόν Blanc, Μαλαγουζιά, Βιονιέ Ασύρτικο. Μαλαγουζιά, ίνος λευκός, ξηρός, από την αρχαία ελληνική και ιδιαιτέρως αρωματική ποικιλία Μαλαγουζιά. Ροζέ, ίνος ροζέ, ξηρός, από τις ποικιλίες Σιρά Καμπερνέ Σοβινιόν. Λιμιό, ίνος ερυθρός ξηρός, προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης πλαγιές μελίτωνα, από την πιο αρχαία ερυθρή ποικιλία του κόσμου, το λιμιό. Λιμιό Καμπερνέ Σοβινιόν, ίνος ερυθρός ξηρός, από τις ποικιλίες Λιμιό Καμπερνέ Σοβινιόν. Ένας εξαίσιος συνδυασμός ελληνικής και ξένης ποικιλίας. Μερλό, ίνος ερυθρός ξηρός, από την ποικιλία Μερλό με αρώματα ώριμων φρούτων του δάσους και ρουπινή χρώμα. Μάγνους Μπακάτα, ίνος ερυθρός ξηρός, από τις ποικιλίες Σιρά και Καμπερνέ Σοβινιόν. Ένα εξαιρετικό αρωματικό δυναμικό σε μία φιάλη. Σατό Πορτοκαράς, ο πολυβραβευμένος ερυθρός ξηρός ίνος, προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης πλαγιές μελίτωνα, από τις ποικιλίες Καμπερνέ Σοβινιόν, Καμπερνέ Φρανκ, Μερλό και Λιμιό. Σιρά Πορτοκαράς, ίνος ερυθρός ξηρός, από την ποικιλία Σιρά, με βαθύ πορφυρό χρώμα και πολύπλοκα αρώματα σοκολάτας, δέρματος και καπνού, δίνει εξαιρετική ισορροπία γεύσης. Πορφυρογέννητος, Grand Reserve 93, το μεγαλειώδες ερυθρό του κτήματος. Ένα σπάνιο έργο ηνικής τέχνης σε μία φιάλη. Τσίπουρο Αντάμα, απόσταγμα με δυνατό χαρακτήρα, καθαρά και έντονα αρώματα, ζεστή αίσθηση του αλκοόλ στο στόμα, στρογγυλό σώμα και ισορροπημένη γεύση. Σερβίρεται σαν ορεκτικό ή χωνευτικό, σκέτο, με νερό ή με πάγο και συνοδεύεται από ελληνικούς παραδοσιακούς μεζέδες. Τσίπουρο Αντάμα με γλυκάνισο, απόσταγμα με δυνατό χαρακτήρα, καθαρά και έντονα αρώματα, διακριτικά αρώματα γλυκάνισου, ζεστή αίσθηση του αλκοόλ στο στόμα, στρογγυλό σώμα και ισορροπημένη γεύση. Σερβίρεται σαν ορεκτικό ή χωνευτικό, σκέτο, με νερό ή με πάγο